Λοιπόν, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast. 19. Έτοιμος πάντα για την ατάκα σου. Βλέπω δεν τα παραλείπουμε αυτά. Όχι, βέβαια. Η συνήθεια που έγινε λατρεία. Λοιπόν, σήμερα μεγάλη μας χαρά έχουμε μαζί μας τον Θωμά Κωνσταντίνου. Γεια σας παιδιά. Χειροκρότημα. Έλα λίγο πιο δυναμικά σήμερα. Λοιπόν, μουσικός, συνθέτης, παραγωγός, διοξυδοτέχνης, μέλος του γνωστού συγκροτήματος στα Kim για χρόνια και εντάξει, συνεργασίες δεν χρειάζεται νομίζω να πούμε κάτι. Με όλους τους μεγάλους. Με όλους. Καλώς ήρθες, Θωμά. Παραλείπουμε κάτι. Μήπως δεν είπαμε κάτι από Μια χαρά αυτά τα που είπα. είσαι. Μια χαρά τα Είσαι, είπα. είσαι και κάτι άλλο πέρα από όλα αυτά. Είμαι και πατέρας. Κυρίως Αυτό είναι το βασικό. σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Και καμιά ώρα κάνω και τη δουλειά μου. Ωραία, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι σήμερα μαζί μας. Και εγώ χαίρομαι πολύ. Εν τω μεταξύ είπες όλα αυτά και για τα Kim και για συνεργασίες που όσοι ασχολούνται με τη μουσική σε γνωρίζουν. Πριν όμως που καθόμασταν ακούγαμε μια από τις τελευταίες σου δουλειές και συνεργασίες με την Ιουλία Καραπατάκη και με τον Tiny Jackal και γουστάρα μου μπορώ να πω κιόλας. Προσπαθούσε να κάνει το ράπ ο Γιάννης, αποτυχημένα. Εγώ έχω μεγάλη αγάπη στο ραπ, θέλω να ξέρεις. Μιας και το είπαμε αυτό, πώς προέκυψε όλο αυτό, αυτή η συνεργασία? Αυτή η συνεργασία προέκυψε έτσι λίγο αστεία, ας πούμε, αν μπορώ να το πω. Ήμουνα με ένα φίλο μου και συγχωριανό μου, τον Νίκο τον Βουλιστιώτη, καλή του ώρα. Και πίναμε μπύρες και μου έβαζε κομμάτια, μου έβαζε το ένα, μου έβαζε το άλλο. Και σε κάποια φάση μου βάζει το original Περπατούσα Αφηρημένη που βγήκε το 89 στο γνωστό άλμπουμ της Βιτάλη που είχε πολύ μεγάλες επιτυχίες. Το συγκεκριμένο δεν είχε γίνει τόσο μεγάλη επιτυχία όσο τα άλλα. Και μου λέει ναι ρε, αυτό πρέπει να κάνεις διασκευή. Και του λέω θα το κάνω. Θα βάλω και ραπ, του λέω, και γίναμε. Και όπως και έγινε, δηλαδή νομίζω μπορεί και την επόμενη ή τη μεθεπόμενη μέρα το έπιασα το κομμάτι, άρχισα να το δουλεύω. Εκείνες τις μέρες όλος τυχαίως είχα πάει στη Σφίγγα να ακούσω τη Σεμέλη την Παπαβασιλείου και εκεί γνωρίστηκα με τον Tiny Jackal μέσω μιας φίλης δημοσιογράφου της Ζωής της Λιάκα. Εντάξει, και μπορώ να πω ότι είχαμε έτσι μια άμεση χημεία με το Θανάση που είναι το πραγματικό το όνομα. Τώρα εγώ ένα παιδί από το Γαλάτσι Μόσχο αναθρεμμένο, ο Θανάσης Δραπετσόνα Πειραιά, ξέρω εγώ. Πολύ μικρή παρένθεση, έχω κάνει το σκουλαρίκι μου στο μαγαζί του Ναι. Tiny Jackal. Πάντως ταιριάξαμε καλά με το Θανάση σε σημείο που γιατί θα κάνουμε και άλλα πράγματα με το Θανάση. Γενικώς έτσι υπάρχει μια χημεία και τον εκτιμώ πάρα πολύ. Γενικά οι rappers έχουν αυτή την νοοτροπία του γρήγορου αλλά όχι του πρόχειρου. Ναι. Οι καλοί rappers προφανώς και η παραγωγή τους είναι έτσι πιο αποφασιστική. Δηλαδή εμείς και η γενιά η δικιά μου έχουμε μάθει λίγο να το ψηρίζουμε το πράγμα πολύ, να το κοιτάμε από εδώ, να το κοιτάμε από εκεί. Αυτοί κάνουν την παραγωγή, άιντε πάμε κατευθείαν, το βγάλαμε, παρακάτω, επόμενο. Οπότε αυτό είναι καλό και εμένα με ξεκλείδωσε πολύ σε αυτό το κομμάτι. Μπήκαμε στο στούντιο, το κάναμε. Μετά ήρθε και η Ιουλία και τραγούδισε πάρα πολύ. Η Ιουλία πώς προέκυψε, ήταν δικιά σου επιλογή? Ήταν κοινή επιλογή και εμένα και του Θανάση, γιατί εντάξει, την ξέρουμε, την εκτιμάμε πολύ. Είναι σε μια ανωδική πορεία και θεωρήσαμε ότι αυτό είναι καλό για το κομμάτι. Γιατί συγκεκριμένα θέλω να πω δύο λόγια για το συγκεκριμένο τραγούδι, γιατί για μένα έχει πολύ μεγάλη σημασία. Δεν είναι απλά ένα λαϊκό τραγουδάκι. Η Βιτάλη εκείνη την εποχή, που δεν ξέρω τι ηλικία είχε τότε, ήταν πολύ νέα, το 89. Κατάφερε και συμπίκνωσε πολύ υψηλά νοήματα σε ένα τραγούδι 3 λεπτών, ας πούμε. Πολύ φιλοσοφικά και τολμώ να πω και θεολογικά ακόμα. Αλλά τα λέει τόσο ωραία και τόσο όμορφα και τόσο αρχοντικά και αβίαστα, απαλά, όπου είναι, ξέρεις, και βάζει και τη λαϊκή μελωδία από πάνω και είναι σαν αυτό που κάνεις καμιά φορά με κατακατοικίδια όταν δεν τρώνε το φάρμακό τους, δεν το βάζεις ένα γκεφτέ μέσα και τους το δίνεις. Κάτι τέτοιο έκανε η Ελένη κατά τη γνώμη μου και κάτι αντίστοιχο προσπαθήσαμε να κάνουμε και εμείς. Δηλαδή του προσθέσαμε το ραπ, με πολύ σεβασμό και με την άδεια της Ελένης πάντα εννοείται, και προσπαθήσαμε να το φέρουμε στο σήμερα, να το υπενθυμίσουμε δηλαδή σε αυτούς που το γνώριζαν και να το συστήσουμε σε καινούργια ακροατήρια στους νέους. Και τι πιο κατάλληλο από το ραπ. Θέλω να πιστεύω ότι κάτι καταφέραμε, το κομμάτι πήγε καλά και εξακολουθεί να πηγαίνει πολύ καλά και κάνει τη δουλειά του. Πιστεύεις ότι
στην δισκογραφία σήμερα, στην ελληνική δισκογραφία και γενικότερα στη μουσική, υπάρχει χώρος για τις διασκευές ή είναι πλέον ένα κομμάτι που έχει κορεστεί ενδεχομένως και μπορεί να προσκρούει και στον τοίχο, ας πούμε, και να επαναλαμβάνεται μετά από κάποια στιγμή? Εντάξει, στην Ελλάδα υπάρχει αυτή η νοοτροπία, βρήκαμε πιπέρι, βάλαμε και στα λάχανα. Δηλαδή γίνεται μια επιτυχία, πλακώνουν μετά όλοι και πέφτουν επάνω, κάνουν ακριβώς το ίδιο. Μετά το επόμενο. Είναι ένα μοτίβο. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία φαντάζομαι στα 1000 τραγούδια θα βγουν και 2-3 καλά. Εγώ πιστεύω στις διασκευές. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι παροχημένο και πάντα οι διασκευές θα δίνουν και στη συνέχεια δηλαδή. Το έχουμε δει να συμβαίνει και ειδικά από τη δεκαετία του 2000 και μετά. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, έτσι, πρόσφατο, γιατί ήμουνα πρόσφατα μαζί τους, είναι οι Mumbai, οι οποίοι πήραν τσιτσάνι και κάνανε παπάδες. Εγώ ακόμα θεωρώ, ας πούμε, το Πασατέμπο ένα αριστούργημα, την εκδοχή των Mumbai, δηλαδή που λες εντάξει διασκευή. Ξέρω εγώ, μετά έγινε η μόδα με τα swing, γινόντουσαν όλα swing, μόνο το ότι υπερμάχο και τον εθνικό ύμνο δεν είχαν κάνει swing. Πάει, πέρασε και αυτό. Λέω swing, ας πούμε, η Γκατζοντίλο. Φοβερό CD, απίστευτο CD. Το ακούω ακόμα και θα ακούγεται ακόμα για πολλά χρόνια. Αλλά είναι αυτό που είπα και πριν. Πέφτουν μετά όλοι και κάνουν το ίδιο. Και το καίνε μετά. Επιμένω στις διασκευές και μου αρέσουν οι διασκευές. Ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει και με την παράδοση, που εγώ από αυτό προέρχομαι κυρίως. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι, παρόλο που δούλεψα στη ζωή μου με λαϊκούς καλλιτέχνες και έντεχνους, η καρδιά μου είναι στην παράδοση. Ας πούμε, στα πανηγύρια, από εκεί βγήκα. Ωραία, και εκεί θα καταλήξω. Μιας και το αναφέρεις αυτό, να πούμε για όσους δεν το γνωρίζουν ότι είναι ο γιος του Γιάννη του Κωνσταντίνου, γνωστός τραγουδιστής για πάρα πολλούς και για μένα προσωπικά, δηλαδή που πολύ τον μελετάω, είναι πρότυπο στο δημοτικό τραγούδι. Θεωρείς ότι το ότι προέρχεσαι από αυτή την οικογένεια με ένα εντός εισαγωγικών βαρύ όνομα σε επηρέασε, είναι εύνοια ή σύγκριση θεωρείς, ή μπαίνει κάποιος στο τρυπάκι της σύγκρισης ότι ο πατέρας του είναι, ας πούμε, ο Γιάννης ο Κωνσταντίνου, για να ακούσουμε και το γιο? Καλά, σίγουρα συνέβη αυτό και μπορώ να πω ότι το έβλεπα. Ούτε με ένιαξε ποτέ, ούτε το πατέρα μου τον ένιαξε ποτέ. Γενικά η σχέση, το κομμάτι οικογένεια και επάγγελμα ήταν πολύ διαχωρισμένο στο σπίτι μας. Δηλαδή με το που έκλεινε η πόρτα σχεδόν δεν άκουγες ούτε μουσική. Και πολύ Δεν το πιστεύω αυτό που λες. Ναι, κι όμως παραξενεύονται πολύ. Εντάξει, ο πατέρας μου ως γνωστόν είναι για μένα, πέρα από το γεγονός ότι είναι πατέρας μου, είναι ένας από τους 3-4 πιο σημαντικούς και πιο επιδραστικούς τραγουδιστές της δεκαετίας του 60, 70, 80 και ακόμα μέχρι σήμερα. Ο ίδιος δεν ήθελε να γίνει τραγουδιστής. Θα απαντήσω στην ερώτηση, θα το πάω εκεί που θες. Ο άνθρωπος θέλει να γίνει δάσκαλος. Από ανάγκη έγινε τραγουδιστής. Σε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο τότε στην Ήπειρο, της δεκαετίας του 50. Η Ήπειρος και η Ελλάδα είχε βγει από τον εμφύλιο. Δεν υπήρχαν ευκαιρίες, δεν υπήρχαν υποδομές, δεν υπήρχε τίποτα. Για κάποιους λόγους, τέλος πάντων, δεν μπόρεσε να ακολουθήσει το όνειρό του που ήταν να γίνει δάσκαλος και αναγκάστηκε κυριολεκτικά να βγει στη δουλειά, στο κλαρί. Και μάλιστα τότε ήταν πολύ υποτιμητικό για κάποιον να γίνει μουσικός. Δηλαδή λέγανε τι θα γίνεις, γύφτος? Δηλαδή είχαν συνδέσει δηλαδή τη μουσική με τους γύφτους. Μια χαρά είναι οι γύφτοι και οι τσιγκάνοι και οι Ρωμά, δεν ξέρω πώς τους λέμε σήμερα. Αλλά υπήρχε αυτό το ταμπού από τους ανθρώπους τότε και από την κοινωνία, το οποίο μπορώ να πω ότι ακόμα υπάρχει λιγάκι. Ναι. Το είδαμε και στον κορονοϊό, είδαμε πώς μας συμπεριφερθήκαν. Σαν να μην υπήρχαμε. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι αυτό το μενταλιτέ του πατέρα μου, δηλαδή ότι ναι μεν αγαπούσε το τραγούδι πάρα πολύ, ήταν η ζωή του, το μεράκι του, η ψυχή του κτλ. Δεν το έβαζε μες στο σπίτι. Αυτό έμενε έξω από την πόρτα. Μέσα στο σπίτι ήμασταν, άμα έβλεπες τον πατέρα μου θα έλεγες αυτός ο άνθρωπος μπορεί να δουλεύει σε υπάλληλο σε μια τράπεζα κτλ. Ένας πολύ φιλήσυχος και αγαθός άνθρωπος όπως παραμένει μέχρι τώρα. Οπότε δεν είχαμε τέτοια θέματα. Ξέρω εγώ, θα ασχοληθεί στο με τη μουσική, δεν τον ένοιαζε, δεν επενέβαινε ποτέ, με άφηνε, σεβόταν πολύ την ελεύθερη βούλησή μου και απλά όταν είδε ότι και εγώ έτσι το σκάλιζα λιγάκι και μου άρεσε,
μου έλεγε που και που κάτι, ας πούμε, αλλά πάντα με πολύ διάκριση και πολύ απαλότητα. Το τονίζω αυτό γιατί έτσι ήταν και είναι. Οπότε εντάξει, συγκρίσεις φαντάζομαι, εντάξει, όλοι κάνουν, όλοι έχουν μια γνώμη. Εγώ δεν ένιωσα κάποιο βάρος να πέφτει πάνω μου ποτέ από τον πατέρα μου, ίσα ίσα δηλαδή. Τώρα αν από τα 300 άτομα μπορεί να είναι κάτω σε ένα πανηγύρι να πούνε 5 ο γιος του Γιαννάκη για να δούμε πως τρόπο, σίγουρα θα το έχουν πει. Αλλά δεν αγχώθηκα ποτέ για αυτό το πράγμα, ούτε θέλησα να γίνω σαν τον πατέρα μου. Θυμάσαι κάτι που σε συμβούλευσε και σου έχει μείνει και σε ακολουθεί μέχρι σήμερα? Ναι, ένα πράγμα μου είπε, το έχω ξαναπεί στη συνέντευξη, ένα πράγμα που ακούγεται πολύ απλό, αλλά ακόμα το αποκωδικοποιώ. Δηλαδή μου λέει, όταν θα πιάνεις το όργανο και θα το βγάζεις από τη θήκη, από τη στιγμή που θα το πιάνεις μέχρι τη στιγμή που θα το αφήνεις, θα γίνεται ένα με σένα. Αυτή μάλλον είναι και η μόνη συμβουλή που μου έδωσε ποτέ. Γενικά δεν μιλάγαμε για τη μουσική, όπως είπα και πριν, ούτε για το επάγγελμα. Μιλάγαμε για άλλα πράγματα. Ναι. Για τις ελιές, για κλαδέματα, για τέτοια πράγματα. Ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι ο πολύς κόσμος σε έμαθε και μέσα από το σχήμα του στα Kim, που ήσουν για χρόνια. Εντάξει, και εγώ προσωπικά έχω δει παραστάσεις, είχα δει από μικρός, ας πούμε, ήταν το πρώτο πολιτισμικό σοκ. Θέλω να μας πεις λίγο πώς ξεκινήσαν τα Kim και αν πορεύτηκαν στο αρχικό πλάνο, ας πούμε, που είχατε βάλει. Καμία σχέση με το αρχικό πλάνο. Καταρχάς και μόνο η επιλογή του ονόματος αντικατοπτρίζει αυτό που μας συνέβαινε όταν ξεκινήσαμε την μπάντα. Ήμασταν 19-20 χρονών, μόλις είχαμε τελειώσει το μουσικό γυμνάσιο. Ήμουν εγώ και ο Μερετάκης ο Κώστας, που ήμασταν συμμαθητές και αδερφικοί φίλοι. Και άλλο μουσικό γυμνάσιο εδώ. Ναι, Συνδετικός Κρίκος. Της Παλίνης. Ήταν και το πρώτο μουσικό γυμνάσιο. Εκεί φοιτήσαμε, ας πούμε, και μαθητεύσαμε. Και εκείνη την περίοδο, τέλη δεκαετίας 90, δηλαδή αρχές 2000, ήδη όλη αυτή τη δεκαετία ήταν πολύ μόδα το ethnic, τα αγούτια, τα κανονάκια. Δεν ήταν, ας πούμε, τόσο αυτονόητα όσο είναι σήμερα. Δεν υπήρχαν ούτε δάσκαλοι. Υπήρχαν 2 άνθρωποι, 3 που παίζανε ούτι στην Ελλάδα. Ήταν ο Νίκος Σαραγούδας και ο Χρήστος Τσιαμούλης. Δεν ξέρω και ποιος άλλο, μπορεί να ξεχνάω κάποιον. Να παίζουν ούτι, όχι μπουζουξής που παίζει λίγο ούτι. Ναι. Κανονικό ούτι. Και πού να τους βρεις και ποιο να πρωτοδιδάξουν και αυτοί. Τέλος πάντων, και θέλαμε να βρούμε ένα χώρο και ένα μέρος και μια ομάδα στην οποία να μπορούμε να παίζουμε τη μουσική που μας άρεσε, που αντιπροσωπεύαν αυτά τα όργανα. Εκείνη την περίοδο είχαμε βγει ήδη και στη δουλειά, δηλαδή ήδη από τα 17-18 μας είχε πάρει ο Χρόνης Αηδονίδης στο στούντιο και κάναμε ηχογραφήσεις και σε συναυλίες του Αρχείου Ελληνικής Μουσικής με τον Χρυσόστομο τον Μητροπάνο και τον Χρόνη τον Αηδονίδη και τον Αείμνη στον Γιώργο Κωνστάτζο και τον Χρόνη που χωρέθηκε πρόσφατα. Οπότε είχαμε μπει στη δουλειά εντός εισαγωγικών και παράλληλα αρχίσαμε να δουλεύουμε και με λαϊκούς καλλιτέχνες. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι έπαιζα τότε με τον Χρήστο τον Νικολόπουλο. Με είχε πάρει ο άνθρωπος από πιτσιρικά και μου λέει, εντάξει, μου λέει, πόσο ούτι θα παίξεις όλο το βράδυ? Μου λέει, θα παίξεις 2 κομμάτια, 3. Μετά κάτι πρέπει να κρατάς, μου λέει, κάποιο άλλο όργανο. Και μου λέει, πάρε μια κιθάρα, πάρε και ένα μπαγλαμά. Και κάπως έτσι ξεκίνησε. Δηλαδή έπαιζα από τα 80 τραγούδια, τα 3 ήταν με το ούτι και τα 77 ήταν με τα άλλα όργανα. Και κάποια στιγμή κάτι δεν μου τέριαζε. Όχι, μου άρεσε η δουλειά, πολύ ωραία. Ήταν και βιοποριζόμουν φυσικά. Αλλά λέω, έτσι θα πάει. Και τότε ήταν και το μπαράκι του Βασίλη και υπήρχαν έτσι πολλοί χώροι που μπορούσαν να φιλοξενούν νεανικά σχήματα. Και είπαμε με το Μεριτάκη, ας κάνουμε ένα σχήμα που θα παίζουμε, ξέρω εγώ, τη μουσική, τη λαϊκή μουσική, την τουρκική, ας πούμε, τη Σανάτ και την πιατσαδόρικη μουσική της Τουρκίας, γιατί ακούγαμε κασέτες δεκαετίας 60, 70 κτλ. Και μας αρέσαν αυτά και λέμε, ας κάνουμε μια μπάντα τέτοια. Βρήκαμε τότε ένα κανονάκι, ένα βιολί και έτσι ξεκινήσαν τα Kim. Αυτό κράτησε περίπου 2-3 χρόνια μέχρι που πήγα εγώ φαντάρος. Κάναμε μια παύση, μετά γυρίσαμε και τότε ήρθε και ο Πάνος ο Δημητρακόπουλος με το κανονάκι, ο Γιώργος ο Μαρινάκης και σιγά σιγά ήρθε και ο Αρκαδόπουλος με το κλαρίνο. Σιγά σιγά, δεν είναι. Στην αρχή δεν τον αφήναμε να παίξει στο πρώτο μέρος. τον βγάζαμε στο δεύτερο. Στο πρώτο παίζαμε και καλά τα πιο αλατούρκα, ας πούμε, και μετά βάζαμε και λίγο κλαρίνο, παίζαμε και κάποια ελληνικά. Από εκεί ήδη άρχισε δηλαδή να μορφοποιείται το Takim με λίγο πιο ελληνοκεντρική κατεύθυνση. Κάναμε τον πρώτο δίσκο με τον Παντελή του Θαλασσινό, μας έκανε την παραγωγή.
Έγινε μετά μια παύση 3 χρόνων και ξαναενωθήκαμε το 10, όπου τότε φέραμε και τον Μάνο τον Κουτσαγελίδη για τον Ανδρέα τον Παπά στο σχήμα. Και τον Βαγγέλη τον Καρύπη, ο οποίος ερχόταν, μία δεν ερχόταν, ήταν έτσι, είχαμε μια ανοιχτή σχέση. Και εκεί άρχισε να γίνεται η κατάσταση έτσι, πιο σοβαρή με τους Τακίμ. Παίζαμε 2-3 χρόνια στο Αλάβαστρο, είχαν περάσει όλοι, μας ακούγανε κυρίως άνθρωποι του χώρου και νέα παιδιά, νέα τότε, και έγινε η φάση, ας πούμε. Και σιγά σιγά άρχισαν να μας παίρνουν και εμάς πιο πολύ στα σοβαρά οι άνθρωποι του χώρου. Κάναμε και το δεύτερο άλμπουμ, στο οποίο είχαμε πολύ σημαντικές συνεργασίες. Είχαμε τον Χρόνη τον Αηδονίδη, είχαμε τη Χαρούλα την Αλεξίου, τον Νίκο τον Σαραγούδα, τη Γιασεμή τη Σαραγούδα, τον Δημήτρη τον Καρασαβίδη με την ομάδα του, με τα παιδιά με τις λύρες, και άλλους. Και αρχίσαμε να συνεργαζόμαστε μετά με τον Λιάβα, κάναμε κάποιες παραστάσεις. Μετά με τους Γαλέξικο που ψάχναν έναν ήχο πιο ελληνικό. Κάναμε ηρώδιο, κάναμε έτσι ωραίες συναυλίες, ωραίες συμμετοχές. Μέχρι και το 2019 που κάναμε τη μεγάλη συναυλία στο Christmas Theater, που ήταν η Γλυκερία, ο Παντελής. Τέλος πάντων, πολλά λέω τώρα. Ναι. Ωραία, εμένα μου δίνεις την πάσα να σε ρωτήσω. Θες να ρωτήσεις? Όχι, πες. Μιας που το ανέφερες. Πώς χωρέσανε και συνδυάσατε αρμονικά, ας πούμε, στα σχήμα τη συνεργασία από τους Καλέξικο και τους Burger Project μέχρι και το Πετρολούκα και τη Γιασεμή της Σαραγούδας. Και να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό. Ιδίως σε είδη που δεν συνάδουν με το ελληνικό ή με το παραδοσιακό. Ναι. Δηλαδή τα έχουμε συνυφασμένα στο μυαλό μας με έναν άλλο ήχο. Εντάξει. Να σου το πω αλλιώς, άμα είσαι σε ένα χωριό, ας πούμε, και έρχεται ένας τουρίστας καλοπροαίρετος, δεν θα του βγάλεις ένα καφέ να πιει, ένα λουκούμι, ας πούμε. Το ίδιο πράγμα είναι. Η ελληνική μουσική αυτό είναι φιλόξενη μάνα. Για όσους το καταλαβαίνουν και για όσους το εκτιμούν. Δεν θα το κάνεις αυτό για οποιονδήποτε. Και αυτό κατ' επέκταση ισχύει και για την Ελλάδα. Θέλω να πιστεύω ότι ακόμα έχουμε αυτή την νοοτροπία. Αυτοί οι ξένοι, μην νομίζεις ότι δεν το καταλαβαίνουν αυτό το πράγμα, γιατί έρχονται εδώ και βλέπουν ανθρώπους εγκάρδιους, βλέπουν ανθρώπους χαμογελαστούς, αισθάνονται την αγκαλιά που εμείς μπορούμε να προσφέρουμε και τη φιλοξενία, η οποία συνήθως είναι και αβίαστη, είναι στη φύση μας να το κάνουμε αυτό, στους Έλληνες και γενικότερα στους μεσογειακούς και βαλκανικούς λαούς. Οπότε αυτές οι συνεργασίες δεν μας φάνηκε ποτέ ότι κάναμε κάτι παράξενο. Μπαίναμε στο στούντιο, βγάζαμε τα όργανα και παίζαμε. Δεν το σκεφτόμασταν και πολύ. Και βοηθούσε βέβαια και η νοοτροπία των ξένων, οι οποίοι γενικά δεν τα ψηρίζουν, όπως είπα στην αρχή, τα πράγματα και πάρα πολύ. Δηλαδή, ό,τι και να παίξει στον Αμερικάνο ή στον Άγγλο ή στον Γάλλο κτλ., του αρέσει. Του φαίνεται τόσο ωραίο γιατί είναι τόσο διαφορετικό και καινούριο για αυτόν. Οπότε λειτουργεί. Τώρα, αν και η μουσική είναι ενός καλού επίπεδου, όπως είναι η Τακίμ και αντίστοιχα συνεργασίες που κάναμε, τα πράγματα είναι πάντα πιο εύκολα και πιο αβίαστα και πιο δημιουργικά. Οπότε εσύ, κατά τη γνώμη σου, τι πιστεύεις ότι καταφέρανε τα Τακίμ αυτά τα χρόνια? Τα Τακίμ στα 23-22 χρόνια ύπαρξής τους, θεωρώ, και το λέω και με σιγουριά πλέον, ότι υπήρξαν μία βασικά ήταν η επιδραστικότερη μπάντα σε αυτό που σήμερα θα το ονομάζαμε νεοφόλκ. Δηλαδή, ενδιαφέρον αυτό το... Ναι, για όσους παρακολουθούν και την επικαιρότητα και τα λοιπά, βλέπουμε ότι έχουν εξεφτρώσει δεκάδες μπάντες παιδιών, ολιγομελείς, και γίνονται φεστιβάλ, γίνεται ένας ψιλοχαμός γενικά με την παράδοση. Δηλαδή έχει φύγει η μουσική σκηνή, πώς θα το πω, έχει φύγει από το ρεμπέτικο και τη ρεμπετολαγνία που υπήρχε τη δεκαετία 2010 μέχρι το 2020, το οποίο παράλληλα συνεχίζει, ας πούμε, τη δράση του, αλλά βλέπεις ότι τώρα πολύ συνειδητά και πολύ ξεκάθαρα το αφήγημα είναι η παράδοση. Με όποιο τρόπο μπορεί ο καθένας. Έτσι, δεν μπορώ να πω ότι όλες αυτές οι μπάντες που ξεφτρώσαν είναι άξιες μουσικά και τεχνικά, αλλά είναι τόσο υπάρχει μια τάση πάντως. Ναι, είναι τόσο καλοπροαίρετο αυτό ο τρόπος με τον οποίο το κάνουν και πειραματίζονται, βάζουν μέσα και ηλεκτρικά όργανα κτλ. Το οποίο για μένα είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Δεν κάθομαι να εξετάσω αν είναι καλοί κλαριτζίδες ή κρουστοί. Βλέπεις την προαίρεση που έχουν αυτά τα παιδιά.
Και αυτό γιγαντώνεται πάρα πολύ. Θέλω να πιστεύω ότι η Takim, επειδή ήταν η πρώτη μπάντα που έκανα βίντεο κλιπ, που ξέρω εγώ φοράγαμε τα ίδια ρούχα, γενικώς είχαμε κάποιες αρχές. Όχι μαύρα. Ναι, βάζαμε ξέρω εγώ γραμμάτες. Υπήρχε μια ομοιομορφία. Προσπαθήσαμε να το οργανώσουμε λίγο, ας πούμε, και οπτικά, για να ξέρεις, γιατί και η μουσική καταναλώνεται και με τα μάτια, όχι μόνο με τα αυτιά. Εκεί παίξαν τον ρόλο τους και τα Takim, πιστεύω. Εσύ πιστεύεις ότι, μιας και αναφέρθηκες και στα σχήματα που, στα νεότερα σχήματα τέλος πάντων που δημιουργούνται, πιστεύεις ότι υπάρχει μέλλον στην παραδοσιακή μουσική? Ναι, σαφέστατα. Εννοείται ότι υπάρχει μέλλον. Ό,τι και να γίνει, είτε αυτά τα σχήματα προχωρήσουν, είτε δεν προχωρήσουν, είτε γιατί περί μιας μόδας πρόκειται, έτσι. Οι μόδες έρχονται και παρέρχονται, αλλά πάντα μένουν κάποια άτομα ή κάποιες ομάδες οι οποίοι αποφασίζουν να συνεχίσουν. Η παράδοση δεν θα το πω εγώ, το λέει από μόνη της. Όπως την παραλάβαμε, θα συνεχίσει να υπάρχει. Γι' αυτό και δεν χρειάζεται και να κινδυνολογούμε τόσο πολύ. Δηλαδή, ο τάδε, ξέρω εγώ, δεν έπαιξε σωστά αυτό το τραγούδι και δεν σεβάστηκε την παράδοση κτλ. Δεν έχει ανάγκη εμάς η παράδοση. Δεν είμαστε ούτε στη φυλάκες ούτε ξερόλες. Ξέρει η παράδοση από μόνη της. Θωμά, κάτι άλλο που ακούμε συνέχεια, ας πούμε, είναι περί του ελλείμματος παιδείας, ας πούμε, που μπορεί να έχουμε σε λαός. Και το ακούμε, βέβαια, είναι γενικό αυτό. Οπότε εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω, τι πιστεύεις ότι λείπει από τον Έλληνα σήμερα στη παιδεία του, στη μουσική παιδεία πιο συγκεκριμένα, δηλαδή τι θα μπορούσαμε να αλλάξουμε σαν λαός? Να αλλάξουμε, δύσκολο. να αναθεωρήσουμε και να προβληματιστούμε, υπάρχουν πολλά πράγματα. Από πού να το πιάσεις τώρα, αυτό είναι πολύ μεγάλη συζήτηση. Η γλώσσα είναι καταρχάς το σημαντικότερο. Ότι η γλώσσα παρακμάζει. Άμα παρακμάσει η γλώσσα, την πατήσαμε. Και πολλά άλλα πράγματα. Θεσμοί, αξίες. Αλλά αν τα λες αυτά τα πράγματα, ξέρεις, μπορεί κάποιος να σου πει ότι είσαι συντηρητικός και θα σου πει τι να κάνουμε, να γυρίσουμε 60 χρόνια πίσω, ξέρω, να γυρίσουμε 100 χρόνια πίσω. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό εκ των πραγμάτων. Δηλαδή και εμείς, παιδιά της πόλης είμαστε. Δεν μεγαλώσαμε στα χωριά, μεγαλώσαμε άλλο στο Γαλάτσι, άλλο στην Καλιθέα, άλλο ξέρω εγώ στο Παγκράτη. Και δεν ακούγαμε μόνο παραδοσιακή μουσική, ακούγαμε και David Bowie, ακούγαμε και Duran Duran, ξέρω τι ακούγαμε. Ναι, δηλαδή ζούμε στο τώρα. Είναι πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή. Ξέρεις τι, έχω την εντύπωση... Η παιδεία δεν έχει να κάνει με τη μόρφωση. Δηλαδή στην Ελλάδα έχει χαθεί η μπάλα από τη δεκαετία του 80 και μετά. Όλη αυτή η ιστερία, ας πούμε, με τα φροντιστήρια, με μια στήρα πληροφόρηση, γιατί ούτε γνώση είναι αυτό που παίρνουν τα παιδιά, ούτε μόρφωση σε καμία περίπτωση. Δηλαδή οι πιο καλλιεργημένοι άνθρωποι που έχω γνωρίσει μπορεί με τα βίας να είχαν τελειώσει και το δημοτικό. Μετά έχουμε και αυτό το αίσθημα μειονεξίας εμείς οι Έλληνες, ότι ξέρω εγώ, μη μας πουν χωριάτες, μη το ένα μη το άλλο, και ό,τι έρχεται από τη Δύση το καταπίνουμε αμάσιτο, ας πούμε. Χωρίς να ξέρεις, ρε παιδί μου, δεν πρέπει να έχουμε λίγο κριτική σκέψη, να πούμε σίγουρα είναι σωστό αυτό, ρε παιδιά, μήπως να μην το κάνουμε? Όχι, θα το κάνουμε εκεί με το ζόρι, με το καλημέρα, πάμε όλοι. Αυτό είναι και επικίνδυνο και ύποπτο. Εγώ δεν θεωρώ ότι αυτό εκφράζει την ελευθερία που μας την αίσθηση και την ανάγκη για ελευθερία που υποτίθεται ότι έχουμε σαν Έλληνες, υποτίθεται. Σου φέρω να σου το πω με ένα παράδειγμα πάλι. Ποιος είναι πιο μορφωμένος, ας πούμε, ποιος κρατάει την παράδοση? Μία γριά που δεν ξέρει με τα βίας να πει το πατεριμόν, ή ένας θεολόγος φτασμένος? Δεν ξέρω αν με πιάνετε. Ναι, νομίζω ότι το παράδειγμα... Δηλαδή υπήρχαν γριούλες 400 χρόνια σε αυτή τη χώρα, οι οποίες κρατήσαν αξίες χωρίς να ξέρουν ούτε να γράφουν. Άρα δεν έχει να κάνει με το επίπεδο το γνωστικό, ας πούμε. Το γνωστικό επίπεδο έχει να κάνει ξεκάθαρα με την πληροφόρηση. Η καλλιέργεια και η βαθιά ψυχική και καλλιτεχνική μόρφωση έχει να κάνει με άλλα πράγματα, τα οποία τα αγνοούν οι περισσότεροι, δυστυχώς. Ωραία. Λοιπόν, εγώ λέω να πάμε να ξεκινήσει η εκπομπή τώρα για τα καλά, μιας και είπαμε όσα να ξεκινήσει μου... Τι μου επιτρέπεις άλλο ένα? Εγώ θέλω άλλη μια ρεβάνς. Γενικά, εντάξει, μπορώ να σε ρωτάω... Να είναι ευλογημένο, πάμε. Έχω πραγματικά πολλές ερωτήσεις να σε ρωτήσω. Κάτι τελευταίο που είναι και για μας ένας συναισθηματικός, ας πούμε, δεσμός με την ορχήστρα, ήταν το μουσικό σχολείο. Και επειδή το αναφέραμε και πριν, εσύ ήσουν στην Παλίνη, θέλω να μας πεις προσωπικά πώς
πόσο μάλλον διαμόρφωσε την αισθητική σου, τις αντιλήψεις σου για τη μουσική και τι εν τέλει πήρες από το μουσικό σχολείο? Σίγουρα μου άνοιξε τον ορίζοντα και το μυαλό. Ήρθα σε επαφή με ανθρώπους διαφορετικούς από εμένα. Ξέρεις, δεν επιλέγεις πάντα τους ανθρώπους και το περιβάλλον στο οποίο θα είσαι, και αυτό σίγουρα έκανε καλό. Υπήρχε μια αίσθηση έτσι, ελευθερίας και πειραματισμού. Θυμάμαι χαρακτηριστικά στα διαλύματα από παντού να ακούς όργανα και παιδιά να παίζουν. Πολύ ωραία συνύπαρξη, ας πούμε, διαφορετικών ειδών. Δηλαδή δεν υπήρχαν περιχαρακώσεις τύπου ο παραδοσιακός, ο ευρωπαϊκός, ξέρω εγώ, ή ο... Ναι. Εντάξει, υπήρχαν κάποια κόμπλεξ και κάποια ταμπού βέβαια, αλλά εντάξει, αυτά δεν είναι άξια αναφοράς. Αλλά σε γενικές γραμμές και ως επιτοπλίστων υπήρχε ένα πολύ καλό κλίμα, το οποίο σε έφερνε κοντά με ανθρώπους και γέννησε έτσι πολύ δυνατές φιλίες, οι οποίες συνεχίζονται μέχρι σήμερα, και φιλίες που δημιουργήσανε και ωραία μουσική. Τα μουσικά γυμνάσια, ας πούμε. Ένα αρνητικό που εγώ βίωσα στα μουσικά γυμνάσια, βγαίνοντας από τα μουσικά γυμνάσια, είναι ότι βγαίνοντας είδα ότι αυτά που μου μαθαίνανε δεν είχαν καμία εφαρμογή πουθενά για κανένα λόγο εκτός από αυτό το προαύλιο. Δηλαδή υπήρχε ένα αφήγημα γύρω από την παράδοση, το οποίο ακόμα μέχρι σήμερα ξέρω ότι εξακολουθεί να υπάρχει στα μουσικά γυμνάσια. Δεν ξέρω αν συμβαίνει σε όλα. Το οποίο με το που βγεις έξω από το προαύλιο δεν έχει καμία εφαρμογή πουθενά. Και αυτό το έζησα στην πραγματική ζωή. Δηλαδή θα πας σε ένα οποιοδήποτε πανηγύρι της Ελλάδας. Είτε αυτό το πανηγύρι είναι νεοδημοτικό, με drums και αρμόνια, είτε είναι νεοπαραδοσιακό με λαούτα και κλαρίνα κτλ. Δεν έχουν εφαρμογή αυτά που μαθαίνεις στο μουσικό γυμνάσιο. Είναι δηλαδή λίγο, υπάρχει μια ελιτίστικη προσέγγιση γύρω από την παράδοση, λίγο παράδοση του σαλονιού, η οποία στο τέλος της μέρας δεν αφορά ούτε την κοινωνία, ούτε την κοινότητα, ούτε την ομάδα, ούτε και την ψυχαγωγία ή τη διασκέδαση ενός χωριού, ενός χορού και κατ' επέκταση του κοινού γενικότερα. Οπότε αυτό, από αυτή την άποψη, εκεί χόλαινε και χωλαίνει το μουσικό γυμνάσιο. Σίγουρα σε φέρνει σε επαφή και σου ανοίγει τα μάτια, αλλά ξέρεις, κάποιος πρέπει να σε προετοιμάσει για το τι θα συναντήσεις μετά. Okay. Ωραία. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσει το πραγματικό μέρος. Ακόμα δεν ξεκίνησε. Ναι, ήρθε η ώρα να ξεκινήσει. Είναι το καλό. Ναι, ήρθε η ώρα να ξεκινήσει η πραγματική εκπομπή. Σου έχουμε φυλάξει για το τέλος εκπληξούλες, ερωτήσεις κρίσεως. Μάλιστα. Όπως κάνουμε σε όλους, δηλαδή δεν κάνουμε διακρίσεις, να ξέρεις εδώ. Χαίρομαι. Οπότε θα είσαι μέρος, τέλος πάντων. Από τα θύματα. Ναι. Θα κάνουμε challenge. Ναι, challenge. Λοιπόν, αυτό είναι το μέρος της εκπομπής που το λέμε εμείς. Είναι το παιχνίδι. Το σκονάκι μου και εγώ. Και σήμερα το παιχνίδι επιφυλάσσει διλήμματα. Όπα. Μ' αρέσουν τα διλήμματα. Οπότε είμαστε εδώ. Ναι. Ποιος θα ξεκινήσει? Κάτσε, θες να δω για να διαλέξω όπως κάνω πάντα? Εννοείται. Πάρε ό,τι θες. 6.5 hours later. Και άμα θες μπορώ και να ξεκινήσω κι εγώ. Έλα, ξεκίνα εσύ, γιατί τώρα ναι. Ωραία, Θωμά. Διλήμματα, έτσι, διαλέγεις ένα. Να γνώριζες τη Ρόζα Εσκενάζη ή τον Τζίμι Χέντριξ? Το Τζίμι Χέντριξ. Λοιπόν, να έπαιζες με τον Γιώργο Παπασιδέρη ή με τον Τάκη Καρναβά? Δύσκολο αυτό. Τον Τάκη Καρναβά δεν έπαιξε, αλλά τον πρόλαβα στα πανηγύρια. Γι' αυτό θα διαλέξω Παπασιδέρη, που είναι πιο δύσκολο. Αλλά εντάξει, δίλημμα ήταν αυτό. Να παίξεις ούτε σε συναυλία κλασικής μουσικής ή σε γάμο? Σε γάμο. Ωραία. Μουσική σκηνή για πάντα ή πανηγύρι για πάντα? Πανηγύρι για πάντα. Να μην ξαναέπαιζες ποτέ ούτε, αλλά μουσικές που σου αρέσουν. Έχει κι άλλο. Πανεύκολος. Να μην ξανάπαιζες ούτε, αλλά μουσικές που σου αρέσουν, ή να παίζεις ούτε σε μουσικές που δεν σου αρέσουν? Το πρώτο. Λοιπόν, δεν έχει σημασία το όργανο. Ναι. Δεν ξαναπαίζεις ποτέ έγχορδα. Τέλεια. Κλαρίνο ή βιολί? Βιολί. Κάτσε, φίλε, όμως το βιολί βιολί για να παίξω. Να παίξω. Ναι, Βιολί. Με το κλαρίνο θα γλεντήσω.
Με το βιολί θα παίξω. Σωστό. Ωραίο. Η Ιουλία Καραπατάκη να ραπάρει ή Tiny Jackal να κάνει αμανέ? Tiny Jackal να κάνει αμανέ. Θα έχει πλάκα. Θα έχει πιο πολύ πλάκα. Λοιπόν, περιοδεία με τους Τακίμ στην Αττική ή με οποιοδήποτε άλλο καλλιτέχνη στην Αμερική. Για τώρα μιλάμε έτσι. Στην Αμερική θα λέγα. Δεν έχω πάει αρκετά. Την Αττική πού να πας δηλαδή? Στα Σπάτα. Στο βοτανικό. Το έχουμε κάνει με το Στάκη. Αυτό το... Ωραία. Ήταν ο Θωμάς Κωνσταντίνου. Τι Θωμάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, Κάτσε ρε. Μπαμ, μπαμ, Δεν εδώ. είπαμε τίποτα. θα ανανεώσουμε το ραντεβού. Εντάξει, έγινε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Και τα λέμε στο Θα τα επόμενο πούμε στο podcast. επόμενο.